βαθιά γέννηση την ψυχή μου. Πόσο μεγαλείο, πόσο κρύβει ο Θεούλης την καρδούλα του για μας τους ανθρώπους. Μας έχει δώσει τα πάντα. Πρώτα μας δημιούργησε. Μας έδωσε ένα παράδεισο, στον οποίο τα είχαμε όλα. Και όμως, το μεγαλείο του ήταν ότι μας έδωσε και την ελευθερία. Να μείνουμε μέσα ή να φύγουμε από τον παράδεισο. Και εμείς διαλέξαμε να φύγουμε, τόσο χαζοί είμαστε. Και όμως, ο Χριστός, ο Θεός μας, ο Θεός μας Πατέρας, δεν μας άφησε έξω από τον παράδεισο παραπεταμένα του παιδιά, αλλά ξαναέφτιαξε το δρόμο από την αρχή να ανοίξει την πόρτα του παραδείσου και να μας πει δυνατά όσοις θέλει, όποιος θέλει, μπορεί να έρθει. Όποιος θέλει, τι μεγαλείο αυτή η ελευθερία. Να μας τα ξαναφτιάξει όλα και μάλιστα τώρα τον παράδεισο. Δεν άνοιξε απλώς την πόρτα. Χρειάστηκε να αποθάνει για να ανοίξει την πόρτα. Για να μας τρώσει τον δρόμο της σωτηρίας, ανέβηκε πάνω στο σταυρό, έχει πόνεσε, μάτωσε, δέχτηκε πάνω στις πλάτες του όλο το βάρος της κακίας και της αμαρτίας της ανθρωπότητας και το δικό μας μαζί και έχισε το αίμα του μέχρι να αποθάνει. Ενώ λίγο πριν τι είπε έξω από τον κήπο της Γεσημανή, όταν ο Πέτρος πήρε το μαχαίρι για να καθαρίσει εναντίον αυτών των κακούργων, της σπήρας των κακούργων που πήγαν να τον συλλάβουν. Θα μπορούσα, λέει τώρα, να παρατάξω λεγεώνες αγγέλων και να μην τολμήσει κανένας να με ακουμπήσει. Δεν το κάνει όμως. Για να παραδοθεί στο έργο της σωτηρίας μας. Και ενώ μας τα χαρίζει όλα αυτά, πάνω από αυτά όλα τώρα, μας δίνει την ελευθερία να μπορούμε να δεχτούμε ή να μην δεχτούμε, να πάμε κοντά του ή να μην πάμε κοντά του. Και εκεί που λέει αυτήν την φράση, τι λέει στην επόμενη φράση. «Ως της θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτό, να απαρνηθεί τον εαυτό του, να απαρνηθεί ποιο κομμάτι του εαυτού του, το εγώ του». Και τι να κάνει. Και αράτω τον σταυρόν αυτού, να πάρει στις πλάτες του το σταυρουδάκι που το έχει δώσει ο Θεός και ακολουθεί τον ήλιο, να τον ακολουθήσουμε. Θέλει λοιπόν απάρνηση του εγώ μας. Γι' αυτό σας το λέω συχνά, η σωτηρία είναι στο μαζί. Γιατί μωρέ είναι στο μαζί η σωτηρία. Γιατί πάμε και αγκαλιάζουμε και θέλουμε να σωθούν όλοι οι άνθρωποι μαζί μας. Όχι εγώ. Κάποιες φορές εκεί στις στάσεις των λεωφορείων, όταν έμπαιναν όλοι και γινόταν χαμός από τον κόσμο, ο ένας έσπρωχνε τον άλλο να μπει πρώτος. Εδώ θα πρέπει ο ένας να σπρώχνει τον άλλον, να πει εκείνος πρώτος μέσα στη Βασιλεία των Ουρανών. Τι ωραία τα έλεγε ένας Άγιος ασκητής. Τι ωραία. Θέλω, λέει, Θεέ μου, να μπουν όλοι οι άνθρωποι μες στο παράδεισο. Κι αν δεν χωράει, δεν πειράζει. Α,
πως η αγάπη κρύβει τούτη εδώ η κουβέντα, τούτη εδώ η σκέψη, πως η αγιότητα και πως η αγάπη. Αυτό σημαίνει λοιπόν, παραδίνουμε τον εαυτό μας να σωθούν οι άλλοι και στο τέλος να σωθούμε και εμείς. Πόσο πολύ εγωισμό κρύβει πολλές φορές η φράση μερικών χριστιανών που βιδώνονται στο μυαλό τους, εγωισμοί τεράστιοι. Εγώ είμαι καλός, εγώ είμαι χριστιανός, εγώ θα σωθώ, εγώ αξίζει να είμαι στο ναό, εγώ αξίζει να κοινωνάω, εμένα αγαπάει ο Θεός, εμένα αγαπάει η Παναγία, εμένα αγαπάνε οι Άγιοι. Αυτοί όλοι είναι αμαρτωλοί, αυτοί όλοι είναι άθεοι, αυτοί όλοι είναι άπιστοι. Μπορώ να σας βεβαιώσω ότι ναι, υπάρχουν και αυτοί που χρόνια ολόκληρα είναι μακριά από τον Θεό. Πολλές φορές και τον πολεμάνε. Εγώ όμως έχω δει ότι πολλοί από αυτούς μόλις ζυγώσουν, ζυγώνουν με τόση ομορφιά, με τόση ταπείνωση, με τόση απλότητα, με τόση ειλικρίνεια, με τόση αγάπη, έρχονται και κάνουν κάτι εξομολογήσεις. Παπά μου, πρώτη φορά έρχομαι για εξομολόγηση στη ζωή μου. Πέρασαν 30, 40, 50, 60 και 70 σε μερικούς χρόνια. Κάτσε τώρα να τα πω όλα. Δεν θέλω να ξεχάσω τίποτα. Και σου τα λένε όλα. Με τόση ομορφιά, με τόση συντριβή, με τόσα δάκρυα. Και ένας προχτές που ήρθε, δεν είχε ξανά εξομολογηθεί. Και μπήκε μετά η γυναίκα του. Και μετά ξανά έρχεται, παπά μου, έξω με πάλι, σε εδώ να κάνω. Ξέχασα κατά δύο, τρία και τώρα με βασανίζει στο μυαλό. Γιατί τα ξέχασα αυτά. Και σου έρχεται ο καλός χριστιανός και νιώθεις ότι σου κρύβει, λέει, πέντε και σου κρύβει 10, 15, 20. Αν τότε τι καλός χριστιανός είσαι μόνο. Δεν ξέρεις ότι τα ξέρει ο Θεός. Τι κάνει δεν τα ξέρει ο Πνευματικός. Έτσι λοιπόν μας θέλει ο Θεός. Όλους, όλους να αφήσουμε απόξω τον εγωισμό μας. Και το δεύτερο που θέλω να σας πω, που μου ήρθε στο χαζό μου, ενώ λέει όπως τη στέλνει ο πίσω μου, ακολουθεί να δει και ακολουθεί το μη. Για να μην μας αφήσει μόνο σε αυτό το ταξίδι και να έχουμε και βοηθούς, δέστε πως τα φτιάξε τώρα. Μας τα φτιάξε να έχουμε την Παναγιά μαζί, να έχουμε τους αρχαγγέλους, τους αγγέλους, τους αγίους, τους παλιούς και τους καινούριους, γεμάτο φίλους, συντρόφους, συναγωνιστές έχουμε. Γεμάτο. Και επειδή ήξερε ότι μπορεί και αυτοί να μην μας φτάνουν, λέω τώρα χαζά, και αυτοί μπορεί να μας φτάνουν, να μην μας φτάνουν, μας άφησε, ντρέπομαι τώρα να το πω, ντρέπομαι, πραγματικά ντρέπομαι να το πω. Μας άφησε και τους παπάντες και τους πνευματικούς και τους γεροντάδες για να μπορούν μαζί μας να σηκώνουν το σταυρό μας και να μας βοηθάνε στη σωτηρία μας. Δεν είναι ο παπάς εδώ για να σας κρίνει. Που ντρέπομαι και μόνο που σκέφτομαι ότι μπορεί να το κάνει.
κάνω καμιά φορά να δικάσω κανένα, αλλά η καρδιά μου λέει μόνο να αγαπάω, μόνο να φιλάω, μόνο να αγκαλιάζω. Και αυτό βγαίνει από τα λόγια του Χριστού, γιατί δεν κάνω την κλάβα. Τι είπε στην παραβολή του ασώτου γιου, όταν γύρισε, λέει ο γιος, εκείνος ο γιος που τα είχε ρημάξει όλα. Και δραμών έτρεξε ο πατέρας, κι ας είχε γεράσει, και επέπεσε επί των δράχυλων αυτού και κατεφύλησε αυτό. Και ζήτησε μετά να σφάξουν το καλύτερο μοσχάρι και φαγώντες εφραντώμεν. Αυτό μας δίνει ο Θεός όταν πάμε κοντά Του. Το φαγώντες εφραντώμεν. Και το φαγώντες εφραντώμεν, να το πάνω στην Αγία Τράπεζα. Είναι ο ίδιος το φαγώντες. Ο ίδιος ο μόσχος ο συντευτός. Το καλύτερο μοσχάρι. Έτσι μας το παρομοιάζει η Εκκλησία μας στον Χριστό. Ο αμνός, εκείνος ο αμνός που θυσιάστηκε για μας, προσφέρεται τροφή αιώνια για να φρενόμαστε κάθε φορά που κοινωνάμε. Και σκέφτηκα σήμερα να σας πω ακόμα πόσο πολύ χαίρομαι που κοινωνάτε αρκετοί. Θέλω, μωρέ, όλοι να κοινωνάτε. Για όλους είναι ο Χριστός. Περάστε μια βολτίτσα από τον Παπα Χρήστο τον Χαζό να σας δώσει τη συγχώρεση, να σας πάρει μια αγκαλιά. Θέλω να πιστεύω ότι δεν στέρισα την αγκαλιά μου και τη συγχώρεσή μου από κανέναν σας. Αν το έκανα, ντροπή μου. Είμαι εδώ κάθε Παρασκευή και Σάββατο πρωί απόγευμα. Είμαι εδώ, είμαι δικό σας. Το λέω και στα παιδιά μου, το λέω και στη γυναίκα μου, το λέω και στους φίλους μου, το λέω και στους συγγενείς μου. Είμαι ολονών σας. Έτσι είναι ο Παπάς. Δεν ανήκει σε κανένα και δεν ανήκει ούτε στον εαυτό του. Και η χαρά μου και η λατρεία μου και η αγκαλιά μου και η ζωή μου είστε όλοι εσείς. Μην αφήνετε, μωρέ, τις αμαρτίες και κυρίως μην αφήνετε το διάβολο να εκμεταλλεύεται τις αμαρτίες. Τις έκανες, λέει, τώρα κάτσε εκεί, μην τις λες, μην μιλάς, άστε. Όχι, εδώ είναι ο Θεός, έτοιμος να πάρει μαζί μας τον Σταυρό. Αυτά λοιπόν είχα να πω μέσα από την καρδιά μου. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο, το είπα και πριν, είμαι εδώ, 10:30 το πρωί, 4:00 με 8:00 το βράδυ. Και την Κυριακή, κάθε Κυριακή μετά τη λειτουργία, όποιος θέλει. Και αν θέλετε, πάρτε και ένα σουριά, ένα μαχαίρι, κόψτε κομματάκια και πάρτε τα μαζί σας. Πάρτε. Σας αγαπώ. Και είμαι περήφανος που έρχεστε. Και ντρέπομαι που έρχεστε τόσο μακριά. Ξέρετε που έρχονται πολλοί προχθές. Πάνε, έρχονται εδώ, χτυπάνε την πόρτα, δύο κορίτσια. Λέω, από πού είστε καλές μου. Γελάνε, καταλαβαίνω αμέσως ότι είναι Κύπριες. Λέω, από πού ήρθατε. Και μου λέει μία, πήρα μια μικρή αύξηση και είπα, θα κάνω δώρο στην κολλητή μου και στον εαυτό μου ένα διήμερο ταξίδι μέχρι τη Θεσσαλονίκη.
για να προσκυνήσουμε στον τάφο τον Παπούλη, τον κύριο Παΐσιο, και να συναντήσουμε και τον χαζό τον Παπούλη τον Παπαχρήστη. Κάθισαν 2 ώρες και το ταξί περίμενε έξω. Αυτοί θα μας δικάσουν. Το ξαναλέω, αυτοί θα μας δικάσουν.